Ήρθατε στην 41η θεατρική περίοδο της θεατρικής ομάδας της Εστίας Νέας Μύρνης. Αλλά προπάντων, καλώς ήρθανε τα παιδιά μας! Γιατί για τα παιδιά απόψε είναι η παράσταση. Δεν είναι για τους μεγάλους, γι' αυτό βάλαμε τα παιδιά μπροστά και τους μεγάλους πίσω. Τώρα βέβαια, εφόσον ξεκινήσει το έργο, σιγά σιγά μπορείτε να έρχεστε και πιο μπροστά να κάθεστε, ούτως ώστε να γεμίσουν τα καθίσματα, να φαινόμαστε και πολύ, έτσι. Λοιπόν, είναι το 5ο έργο παιδικό το οποίο ανεβάζουμε μέσα στα 92 έργα που έχουν ανεβεί από πάνω σε αυτή τη σκηνή. Πολλά. Πολλά, βέβαια, αυτό είναι. Και απόψε το έργο αυτό έχει πάρα πολλές εκπλήξεις για τα παιδιά μας. Τέτοιες εκπλήξεις που ναι μεν κάποιες ξέρουνε, κάποιες δεν ξέρουνε, αλλά οπωσδήποτε όμως θα διασκεδάσουν πάρα πολύ και φάνηκε αυτό από τη χθεσινή τελική πρόβα που κάναμε και που είχαν έρθει και άλλα παιδιά και το είδανε. Αύριο πιστεύουμε θα έχουμε πάλι το ίδιο κέφι, την ίδια διάθεση και πρέπει να σας πω το εξής, ότι ή μάλλον να ρωτήσω τα παιδιά, καλύτερα να τα ρωτήσω, Δεν μου λέτε, παιδιά, ποιος ξέρει τι έκανε η μάγισσα, η Κίρκη, στον Οδυσσέα. Το ξέρεις, αγάπη μου, εσύ. Ναι, τι έκανε, δυνατά, να σ' ακούω. Τους έκανε γουρούνια. Έτσι, τους συντρόφους του Οδυσσέα τους έκανε γουρούνια, έτσι δεν είναι. Γουρούνι, λοιπόν, ένα τέτοιο γουρουνάκι μικρό ήρθε και είναι έξω στο τραπέζι. Τώρα, δεν ξέρω, θέλει λέει να παχύνει λιγάκι αυτό. Αγελάδα. Όχι, γουρουνάκι είναι. Λοιπόν, γι' αυτό ακριβώς, εφόσον μας αγαπάτε και εφόσον θέλετε να συνεχίσουμε η θεατρική ομάδα μέσα εδώ στην Εστία την πλούσια δραστηριότητά της, ταΐστε το λιγάκι, ξέρετε εσείς, έτσι. Μερικοί το έκαναν ήδη κιόλας. Λοιπόν, εγώ όμως να μην πω πολλά λόγια, γιατί άμα με πιάσει η πολυλογία εμένα δεν σταματάει. Να σας ευχηθώ καλή διασκέδαση. Μαντώ, είσαι έτοιμη! Έτοιμη! Ωραία, πάμε! Τα μαντολίνα! Έλα! Τεμπέλικα και φρόνημα, σκανταλιάρικα, ζαβολιάρικα, ξεροκέφαλα, πεισματάρικα και κουτσοδότικα. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα θα σας πω το παραμύθι του Σεβάχτου Θαλασσινού που περνώντας από την Τρία στη Μυθάκη, τι συμβαίνει. Αυτός ήταν ο Οδυσσέας. Εντάξει, θα πω το παραμύθι του Οδυσσέα που όταν τον σήκωσε ψηλά το πουλί ροκ, τι είναι πάλι. Αυτός ήταν ο Σεβάχ. Εντάξει, θα σας πω το παραμύθι του Σεβάχ που όταν πέρασε ανάμεσα από τις συμπληγάδες, τι μας συμβαίνει. Κάνει. Αυτός ήταν ο Ιάσονας. Ο Ιάσονας. Ναι. Θα σας πω λοιπόν το παραμύθι του Ιάσονα που όταν βρέθηκε μπροστά στις συμπληγάδες, φώναξε «Σου σώμη άνοιξε». Αυτός
ήταν ο Αλή Μπαμπάς. Ωραία! Θα σας πω λοιπόν, ο Αλή Μπαμπάς που τους 40 κλέφτες του Ικύρη και τους έκανε γουρούνια. Όχι. Ναι. Όχι. Λοιπόν, θα σας πω την ιστορία αυτού νου που νίκησε τον δράκο Αρχισαλαχάρτ, που τραγούδησε με τις γοργόνες και κέρδισε στα ενίγματα την πριγκίπισσα αγέλαστη πεντάμορφη του Ραντός Σεχραζάτ Χαλιμά και Σεχραζάτ. Να σου πω. Λέγε. Τα έχεις κάνει θάλασσα. Γιατί. Τα έχεις μπερδέψει, παιδί μου. Τα έχεις κάνει σαλάτα. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Διάλεξε ένα παραμύθι. Διάλεξε μια ιστορία να πεις στα παιδάκια. Εντάξει. Θα σας πω λοιπόν μια παραμυθοϊστορία. Νάτι. Αληθινοψεύτικη, αλλά μοναδική. Θα σας πω την ιστορία του τετραπέρατου Οδυσσεβά που γυρνάει στην πατρίδα του την Ιθαγδάτη για να φέρει το κυκλολότο γόργο Κυρκυλάριζο. Τι να κάνει? Να φέρει το κυκλολότο γόργο Κυρκυλάριζο. Α, μάλιστα. Ελάτε παιδιά, χειροκροτήστε όλοι μαζί. Χειροκροτήστε. Το ταξίδι του Οδυσσεβά. Κεφάλαιο πρώτο. Όπου ο Οδυσσεβά, κουρασμένος από τους πολέμους, ξεκινάει για την πατρίδα του μαζί με τους συντρόφους του. Αλλά εκείνο το νησί δεν το βρήκε πουθενά.
Λοιπόν, εσύ και εσύ θα κατεβείτε στη στεριά. Μαρούφ, μαζί μου. Φύγαμε. Κεφάλαιο δεύτερο, αγαπημένοι μου φίλοι, όπου ο Οδυσσεβάς θα συναντήσει το φοβερό δρακοκύκλωπα Αρχισαλαχάρ, τα κυκλοποδρακόπουλα και το κοπάδι με 153 πρόβατα και κατσίκια. Λοιπόν, άκου εδώ, αδερφούλη, τι σκέφτηκα να κάνουμε σήμερα. Σήμερα, λοιπόν, μέχρι το δέντρο. Σε πάω. Φοβεροί είμαστε, παιδιά, είμαστε φοβεροί. Και τώρα μέχρι το ρέμα. Μέχρι το ρέμα. Σε πάω και... Πα! Είμαστε αχτύπητοι, είμαστε και οι πρώτοι. Τώρα λοιπόν, πέρα από το ρέμα. Πέρα από το ρέμα. Βέβαια, κολλώνουμε εμείς. Πέρα από το ρέμα. Εγώ την έριξα. Πείτε, παιδιά, εγώ την έριξα. Πείτε, εγώ την έριξα. Όχι, έριξα. Ο κανένας. Ποιος είσαι. Ο κανένας. Α, τι είναι αυτό. Αγόρα. Σφετώνα είναι. Δώστε μου εμένα, δώστε. Ναι, και εσείς τι θα μου δώσετε. Ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλεις. Πόσα αρνιά έχει το κοπάδι. Πόσα έχει να δεις. 150-23. 150-23. Και κατσίκια. 168-75. Θέλω γάλα, τυρί, δυο αρνιά και δυο κατσίκια. Τι. Μαρού τι λέει, καταρχήν τα αρνιά δεν είναι δικά μας. Δεν είναι δικά μας τα κατσίκια. Και ποιο είναι. Του δράκου είναι. Α, του κύκλωπα. Του δρακοκύκλωπα. Εμείς είμαστε παιδάκια. Εμείς είμαστε δρακόπουλα μικρά. Πόσο μικρά. Πεζάκια. Δίδυμα. Πεζάκια δίδυμα και κλείνουμε τα 8.30. Να δεις πότε τα κλείνουμε. Ναι, στις 80 Μαΐου. Και ο κύκλωπας, ο δρακός. Θα έρθει. Θα έρθει. Μανούλα μου, θα έρθει. Πότε θα έρθει. Θα το καταλάβετε. Από την αντάρα. Αντάρα, τι είναι. Αντάρα. Από το βουητό. Και ακούστηκε αντάρα, παιδιά. Ακούστηκε βουητό. Πάμε όλοι μαζί να κάνουμε βουητό. Και πέρα. Μακριά στην κορφή του λόφου. Φάνηκε θεόρατος. Πανύψηλος. Ο δρακοκύκλωπας Αρχισαλαχάρ! Κάπου εδώ! Κάπου εκεί! Μυρίζει ανθρώπινη ψυχή! Έρχεται, παιδιά! Μανούλα μου, έρχεται! Κάπου εδώ! Κάπου κοντά! Ανθρώπινο κρέας, μοσχοβολά! Συνάντησα στο ρέμα. Ήταν καλός μεζές για μένα. Δρακοκύκλωπα, καλή σου μέρα. Ποιος είσαι, ανθρωπάκι? Ο κανένας. Το όνομά σου? Κανένας. Έτσι με λέγανε ο πατέρας και μάλλον. Γιατί γυρεύεις από μένα? Για την ώρα, δυο αρνιά και δυο κατσίκια. Κι αν δεν στα δώσω... Θα τα πάρω. Πάρτα. Βήμα όμως δεν μπορούσε να κάνει ο Οδυσσεβάς. Λες και ένας αέρας καυτός του κλείνει τον δρόμο. Πάρτα λοιπόν, περιμένω. Φίλε κανένα, δεν βλέπεις πως άδικα παιδεύεσαι. Σε ρίχνω κάτω μόνο με την ανάσα μου. Εάν σηκώσω το δάχτυλό μου, θα βρεθείς στη θάλασσα. Μ' αρέσει όμως το θάρρος σου. Θα σε φάω αργότερα. Αφέντη, δράκι το γαλατάκι. Πέτα να το πιω. Μαμά, γαλατάκι πίνεις κύκλο πάρχης Αλαχάρ. Κάθε πρωί είναι δυναμωτικό. Σωστά. Θέλεις λίγο, κερνάω. Όχι, ευχαριστώ. Τα είναι εδώ, άλλο. Αυτό, τι είναι αυτό. Τι είναι, σάκος είναι, ναι. Σακούλα. Και τι έχει μέσα! Τίποτα δεν έχει δικό μου, τίποτα. Και τι έχει μέσα! Έχει μέσα... κρασί. Κρασί! Ναι, κρασί. Εσύ πίνεις το γαλατάκι σου. Ναι. Εγώ πίνω.
Κρασί. Μάλιστα. Και πώς είναι αυτό το κρασί? Ζεσταίνει. Ρωσίζει. Γλυκαίνει. Ζεσταίνει. Ρωσίζει. Γλυκαίνει. Να μου κοιμάσω. Άσε, αφού έχεις το γαλατάκι σου. Θέλω να το κοιμάσω. Μπορεί να σου πειράξει το στομαχάκι σου. Το να το φάσω το κεφάλι σου. Σου είπα. Δώσ' το να το κοιμάσω. Να το δώσω. Όχι. Θέλω να το κοιμάσω. Θα το δώσω. Φίστε, ξέρω. Μα και εμείς, και εμείς θέλουμε, και εμείς. Πάρ' το τραγούδι μου, πάρ' το. Δίκιο είχες κανένα. Ζεσταίνει γλυκαίνει. Αχ, ναι. Γλυκαίνει δροσίζει. Αχ, ναι. Δροσίζει ζεσταίνει. Πάρε κι άλλο, πάρε κι άλλο. Πίνει, πίνει, ο δρακοκύκλωπας ζαλίζεται. Πάρε κι άλλο, πάρε κι άλλο. Κι άλλο βάλε, κι άλλο βάλε, κι άλλο βάλε. Πίνουν, πίνουν, τα δρακόπουλα σκοτίζονται. Πάρε κι άλλο. Βάλε κι άλλο! Πίνουν, πίνουν! Όλοι πίνουν και απορμίζονται! Κι άλλο, βάλε! Κι άλλο, βάλε! Κι άλλο, βάλε κι άλλο! Κι άλλο, βάλε! Κι άλλο, βάλε! Ωραίο ήταν το κρασί σου! Ό,τι πρέπει για το κύκλωπα, άρχισα να χάω! Εγώ είμαι δρακοκύκλωπας, τρανός, διπλός, τρυπνός, ξυπνός, γαμπρός, σεισμός, θεός. Δύναμη του, πού είναι? Δύναμη! Ποια είναι? Ξέρω! Δεν ξέρω! Α,
Του δράκου η δύναμη. Πού είναι? Α, δύναμη. Δράκου. Κύκλωμα. Πού είναι? Τρίχες. Τι? Αφαλός. Χρυσές. Η δύναμη του είναι τρεις χρυσές τρίχες στον αφαλό. Έχω πάθει. Έλα μαζί μου. Έχω. Τέσσερις, θα είμαστε σίγουροι. Καλά έκανε. Καλά, ναι. Πάμε! Τη πήρε ο άνεμος! Η δύναμή μου! Με φελοκόψανε! Μαρία! Ποιος σε πήρε, αφέντη, τι έγινε? Ο Κανένα! Κανένας! Κοιμήσου! Κοιμήσου! Και εσύ, κοιμήσου τώρα! Κοιμήσου, μπρος! Κοιμήσου! Φασαρία! Σ' αφήνω, δρακοκύκλωπα! Τώρα πια δεν μπορείς ούτε μίγα να πειράξεις! Και το όνομά μου, να θυμάσαι, δεν είναι κανένας. Είναι ο Δησεβάς! Δρόμο! Μια στιγμή. Ξυπνήστε, βρε. Φέρτε τώρα μέσα στο καράβι. Δύο αρνιά και δύο κατσίκια. Και τώρα, γρήγορα, πούστε μέσα, σύμπα! Αμέσως! Έτρεξαν στο καράβι ο Μαρούφ και ο Δησεβά και ανοίχθηκαν στο βέλαγος. Όταν όμως είχαν πια βγει για τα καλά στην ανοιχτή θάλασσα, είδαν πέρα στην κορφή του λόφου να στέκει ο Αρχισαλαχά. Και βούηξε η φωνή του μαζί με τον αέρα και έφερε κατάρα βαριά στο φτερό το καράβι. Οδυσσεβά, η κατάρα μου ταξιδεύει μαζί σου. Χρόνια τέλειωτα να παιδευτείς. Βάσταρα να περάσεις φοβερά. Δοκιμασίες φρικτές, ώσπου να βρεις το κύκλαλα τα λάδα και η χιλάρια! Ποιο! Αν δεν το βρεις, δεν θα γυρίσεις στην πατρίδα σου. Κι αν ένας από εσάς γελάσει στο ταξίδι, να μαρμαρώσει η θάλασσα και το καλάβι να μην πηγαίνει ούτε μπρος, ούτε πίσω! Βαριά ήταν η κατάρα του Αρχισαλαχάρ. Βαρύς ήταν και ο καιρός. Ο αέρας έμοιαζε αραιός. Η θάλασσα έδειχνε πηχτή. Οι μέρες πάλι δεν περνούσαν. Κύκλο, λωτό, κυκυλάριζο. Όχι. Κύκλο, λωτό, γοργό. Κάτι βλέπω. Γη. Όχι. Είναι ένα κουκάλι και έχει μέσα ένα χρώμα. Πέφτω εδώ. Για σένα ένα παιδικούλι μου. Ξέρεις μου. Το λέει. Για τον Οδυσσεβά στις πέντε θάλασσες. Για σένα παιδικό μου. Χίλιες φορές το διάβασαν το γράμμα, ώσπου το έμαθαν όλοι απ' έξω. Πατέρα. Από τότε που έμαθα γραφή. Κάθε πρωί σου ρίχνω στη θάλασσα 40 γράμματα. Κάπου, κάποτε... Κάποιο θα σε βρει. Εκεί που ταξιδεύεις. Γύρνα πίσω. Σε χρειάζομαι. Σε περιμένω. Ο γιος σου. Με αυτό το γράμμα... Καμιά κατάρα δεν μας πιάνει, καμιά φουρτούνα δεν μας σταματάει. Ερχόμαστε, Θαυλάτη, ερχόμαστε! Σιγά σιγά. Αχ, τι σου είναι αυτά τα παιδιά μας, αφεντικό. Θυμάσαι εμένα, εκείνος ο δικός μου. Μια φορά. Τι αστείο είναι. Αν είναι αστείο, μην το πεις. Μπορεί κάποιος να γελάσει. Αλλά πιστεύεις ότι θα μαρμαρώσει η θάλασσα, αφεντικό. Μπορεί. Και πέρασαν οι μέρες.
και έφτασε η 23η μέρα του τρίτου μήνα. Και το καράβι άραξε σε νησί πράσινο και μυρωδάτο. Και έστειλε ο Δησεβάχ δυο ναύτες για νερό, για τροφή και γενικά για πληροφορίες. Όμως, πότε με πια μεσημέρι. Και αυτοί δεν γύριζαν. Αργούν! Μεσημέρι! Πολύ αργούν! Δεν περνάει η ώρα, δεν περνούν οι μέρες! Εσένα, πώς σε λένε.
ήξερα κάποτε. Από πού είσαι? Δεν φυτάμαι πια. Δεν φυτάμαι. Δεν φυτάμαι τίποτα. Κελινύχτα. Κελινύχτα. Κατανούχλα. Κατανούχλα, παρούνα βεντικό, τους πάρεις ίδιο στο κεφάλι. Κάνε κάτι, γιατί εμένα θα μου στρίψει. Πάω να φάω κανένα μους μου λόμπας και ηρεμήσω λιγάκι. Σήμερα το πρωί μετράγατε τις μέρες πότε θα γυρίσετε στα σπίτια σας, στην Ιθαρδάτη. Ιθαρλάτη. Ιθαρλάτη. Λιώνατε για την πατρίδα, τραγουδάγατε και κλαίγατε. Ιθαρδάτη, νησάκι που ανεβαίνει στη πύλη. Μεράβο, μεράβο, χαύλο νερό. Ωραίο βέλος τρέπει να είναι αυτή η Λιθαράτη. Ρε βίβλα λοτέρα. Ραπάμε ρανένα ραξιδάκι. Γάβιο κατανούχλα. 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 Λα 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 λα. Νόστιμο τραγουδάκι, πρώτη φορά το ακού. Αλλά μ' αρέσει, θα γίνει και σου ξέ. Τι θα πει η Λιθαρλάτη. Μαρούφ, Μαρούφ, τι έπαθες. Καλημέρα, ξένε. Καλώς ήρθες. Τεσσαρομούς μου λέει να πάρει. Αν φας αυτό το φρούτο, Δισεβάχ, θα ξεχάσεις και ποιος είσαι, και που πας, και τη γλώσσα που μιλάς. Πώς ξέρεις το όνομά μου? Ξέρω πολλά. Ποτέ αρκετά, αλλά πολλά. Για τούτη την αρρώστια, το γιατρικό το ξέρεις? Ναι, μου το είπε κάποιος πριν 200 χρόνια. Του το είχε πει ο προπάπος του. Και το θυμάσαι ακόμα? Ναι, μ' αρέσει να θυμάμαι. Γι' αυτό δεν τρώω ποτέ λωτούς. Πες μου λοιπόν, τι να κάνω? Πώς θα λυθούν τα μάγια? Τι λένε τα γραμμένα θα σου πω. Κι αν μπορείς, εξήγησέ τα μόνος σου. Ποτέ κανείς δεν τα εξήγησε ως τώρα, όσο σοφός κι αν ήταν. Α, τη συμφοράς μου η μάνα να δώσει ένα χέρι της κομμένο. Και το κομμένο χέρι τρεις φορές το πρόσωπο να με ραντήσει περιμένω. Όλη η μέρα αυτά τα λόγια σκεφτόταν ο Οδυσσεβάχ. Αλλά λύση δεν έβρισκε. Ως που νύχτωσε πια. Καταρούχα! Μεραβόδια! Νύχτα! Και όλη τη νύχτα πάλι σκεφτόταν ο Οδυσσεβάχ. Και δεν του ερχόταν τίποτα. Ως που έφεξε η ροδοδάχτυλη αυγούλα και βγήκε ο ήλιος ο λαμπρό. Καλημέρα! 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 Μαρούφ, Μαρούφ, το βρήκα! Να σου κάνουμε και καφεδάκι μήπως. Λοιπόν, τη συμφορά του η μάνα. Ποια είναι η συμφορά? Δεν ξέρω. Ο λατός. Χλώτο. Και η μάνα του. Το δέντρο. Φλέτρο. Το δέντρο του λωτού. Φλέτρο, φλούτο. Και η μάνα του να δώσει ένα χέρι της κομμένα. Ένα κλαρί. Λαρί, λαρό. Και με το χέρι το κομμένο, τρεις φορές το πρόσωπο να με ραντήσει περιμένω. Κοίτα Μαρούφ, είναι βραγμένο από την πρωινή δροσιά. Τρεις φορές το πρόσωπο θα με ραντήσει. Έτσι δεν είπε? Ναι. Έλα Μαρούφ. Μία, δύο, τρεις. Έλα, μία ωρία. Ότι σε πάω, πού είσαι? Πού ήμουν, τι ώρα να είναι? Το καράβι, άντε πάμε. Πώς ξεχαστήκαμε έτσι? Μη, αυτά σε κάνω και ξεχνάς. Για τα μους μου λέω, μάνα, μάνα, αυτά έφαγα και δεν θυμόμουν τίποτα. Τίποτα, τίποτα, τίποτα. Δεν ήταν κι άσχημα όμως, δεν ήταν άσχημα. Πάμε, αργήσαμε πολύ. Πάμε, πάμε. Άντε, καλό ταξίδι. Σε ευχαριστώ. Χάρη σε σένα πια όλοι μπορούν να θυμηθούν. Φτάνει να θέλουν. Εσύ, ξέρεις τα παλιά. Ξέρεις και τα μέλλοντα. Κάτι ξέρω. Θα γυρίσω στην Ιθαρδάτη. Αν βρεις το κυκλόλο το γόργο κυρκυλάριζο. Να το παιδιά πάλι, να το, να το. Μα τι είναι αυτό το κυκλόλο το γόργο κυρκυλάριζο? Αυτό μόνο σου θα πρέπει να το μάθεις. Στο ταξίδι μου, τι να προσέξω, τι να φοβηθώ? Όταν περάσεις από τη θάλασσα του Μπαλιδεσπερά, όπου τα ψάρια έχουν κεφάλι κουκουβάγιας, πρόσεχε την Πανσέλινο. Τότε βγαίνουν οι γοργόνες και φεγγαρολιάζονται. Κι όποιος ακούσει το τραγούδι τους, μαγεύεται. Θα το πω. Πέφτει στα κύματα και πνίγεται. Κι αντί και γελάσουμε θα αμαρμαρώσει η θάλασσα. Ναι, γιατί μαζί σας ταξιδεύει και η κατάρα. Θα αμαρμαρώσει, πώς θα ξεπλέξει. Νερό θα ξαναγίνει πέτρα, αν βρέξει αλμυρή βροχή.
Πάμε, το καράβι περιμένει. Αντίο, φίλε! Ριώθος! Έλα, σύμπα, πάμε, φεύγουμε. Δεν θάσω. Γιατί κάνω, γιατί. Δεν μπορώ να θυμάμαι. Βαρέθηκα. Δεν μπορώ να μην μετράω τις μέρες και να βασανίζομαι τις νύχτες. Φύγετε χωρίς εμένα. Κάτσε, στους δικούς σου τι θα πούμε, λες. Τι θα πούμε. Πείτε τους πως δεν γύρισα. Καλό ταξίδι. Κανόλαξίδι. Χλώστο. Κεφάλαιο τέταρτο. Όπου ο Δησεβάκ ακούει το τραγούδι στην Πανσέλινο και γνωρίζει τη Γοργόνα Πριμαντώνα. Είναι βράδυ. Κάνει ζέστη. Ο αέρας δεν φυσάει και το καράβι δεν κουνιέται. Και ο Μαρούφ θα ψαρέψει. Ακούσε εκεί. Μην ψαρέψω κανένα παιδάκι. Ακούσε εκεί να μην θέλει να θυμάται, σαν τον παππού μου δηλαδή, που είχε ξεκουτιάνει από τα γεράματα. Και μια μέρα μου λέω, ρε παππούλη, πώς κατάντησες έτσι. Εσύ δεν θυμάσαι τι έφαγες το μεσημέρι. Και αυτός μου λέει, εγώ παιδάκι μου μπορεί να μην βλέπω, να μην ακούω, αλλά όλα τα θυμάμαι. Πασέλινος. Από μνήμη να χτυπήσω ξύλο. Εμπρός! Ποιος είναι! Χτύπησε ξύλο και το ξέχασε. Νόμιζε ότι χτύπησε η πόρτα, παιδιά! Ναι! Ένα τι έκανα, βρε παιδιά, γελάστε και λιγάκι! Μην το ξανακάνεις αυτό! Είναι πολύ επικίνδυνο! Καλά, συγγνώμη, ντε! Ουφ, πια! Δεν φυσάει, ρε παιδιά, λίγο να ξεκολλήσουμε από εδώ! Δυο μέρες είμαστε εδώ κολλημένοι! Δεν λέει να φυσήξει λιγάκι πια! Όπα! Τσιμπάει, παιδιά! Κάτι έπιασα! Να το! Να το! Έλα! Έλα! Έλα, ψεράκι μου, να σε πάμε να φτιάξει το κέφι μας! Έλα! Έλα! Ω! Ω, δεν σε πάω! Ω, δεν σε πάω! Ω, δεν σε πάω! Τι είναι, Μαρού! Το ψάρι! Έχει κεφάλι κουκουβάγιας! Το φεγγάρι! Πανσέλινος! Βουλώστε τα αυτιά σας! Γρήγορα! Όχι εσείς! Εγώ θα τις ακούσω τις γοργόνες! Κάτσε με γεύση και πες και πνιγείς! Τα αυτιά σας! Γρήγορα! Τα νερό λουδιστικά κι όλα τα φεγγάρια που μικρός λαχτάρισε εις τρούπες τα δικά μας βασιλάνια. Yeah.
ήτανε! Έφυγε! Αν έχετε την καλοσύνη, γράψτε τα στιχάκια σε ένα χαρτί και ρίξτε το στη θάλασσα, να το μάθω κι εγώ. Πολύ ευχαρίστως. Και μια υπογραφούλα, παρακαλώ, ως αυτόγραφο. Βέβαια, και εσείς, ναυτικοί που έρχεστε από μακριά, τι μου λέτε, ο βασιλιάς Αλέξανδρος είναι καλά. Ποιος? Ο Αλέξανδρος, ο Μακεδόν. Παιδί μου, λέει αυτόν που σκότωσε το φίδι. Είναι πάρα πολύ καλά. Ζει και βασιλεύει. Πού βασιλεύει? Μακριά από εδώ, προς τη χώρα του Καραγκιόζη. Υπέροχα! Ορίστε! Ορίστε, ευχαριστώ. Αν χρειαστείτε οτιδήποτε και ξαναπεράσετε από εδώ, τραγουδίστε το και φτάσα. Καλό ταξίδι. Νόστιμο ψαράκι, ε! Μια χαρά, κοπέλα! Φαντάσου, λέει Μαρούφου, να ψαρέψεις κι εσύ μια γοργόνα. Γούστο θα είχε. Να την έπαιρνα στο σπίτι, να την βάζαμε στη γυάλα με τα χρυσόψαρα, ε! Τι ωραία! Όπα! Τσιμπάει! Θα και τσιμπάει, παιδιά, πάλι! Έλα! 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 Έλα, Μαρούφα! Τι είναι? Τι είναι? Δυστυχώς το συνδρομείο. Κανακάρες μου, Φάνη, κανακάρες μου. Πατέρα! Η μάνα δεν μιλάει. Μόνο κεντάει και κλαίει. Εγώ όμως το ξέρω πως θα γυρίσεις. Αλλά μην αργείς. Σε χρειάζομαι. Σε περιμένω. Ο γιος σου. Ο γιος σου. Φυσάει! Γιαννάκη! Κούρι! Κούρι, κούρι, με σε παίρνει το γράμμα! Επιτέλους, ούρμα με καλιά πίτσα μου! Ξέρεις εσύ, άμα φανεί το κατάρτι, ζεστό νερό, δροσερά σε τονάκια και πατατούλες τηγανιτές! Θα φτάσουμε, επιτέλους! Θα φτάσουμε, θα φτάσουμε, σε σεβά! Θα φτάσουμε! Αν βρω το κύκλο ολόκληρο του κυρκυλάρου, ζωά. Κεφάλαιο πέμπτο! Όπου ο Οδυσσεβάχ. Α, καλό είναι αυτό. Ο Οδυσσεβάχ ή ο Ρισελάχ. Τι είπατε, παιδιά, μα! Δεν άκουσε το μούλο! Έλα μέσα, έλα μέσα, μπερδεύει. Έλα μέσα, έλα μέσα. Μη φύγετε, εδώ, ακόμαστε. Για άλλημα τώρα, εσείς πρέπει να κάνουμε. Κάνουμε το, δεν ξέρουμε. Πάμε να δούμε. Ερχόμαστε. Ερχόμαστε σε λίγο μαζί σας. Για να δούμε τώρα πώς τραγουδούν.
Είσαι πολύ έξυπνος, Οδυσσεβά. Ελάτε, καθίστε.
Να σας φέρω λίγο κρασί. Να σας προσφέρω εγώ ένα φρούτο εξωτικό. Από πού το έφερες? Είσαι πολύ πονηρός, Οδυσσέβα. Θες να φάω λωτό για να ξεχάσω τα μάγια μου. Αφού σου είπα, μη φοβάσαι. Εγώ δεν είμαι ζαβολιάρα. Ψέμα! Ξέρω να χάνω. Έλα, ζήτησέ μου μια χάρη και ό,τι θέλεις θα το κάνω. Ψέμα! Ξέρεις μήπως πού θα βρω το κύκλο λότο γόργο κυρκυλάριζο? Μα φυσικά και ξέρω. Θα το βρεις και εδώ και αλλού. Είναι όπως λιγάκι δύσκολο. Ελάτε, καθίστε και θα σας τα εξηγήσω. Ελάτε, καθίστε. Καθίστε! Έξυπνε ο Δισεβάχ. Πίστεψες ότι θα σε άφηνα να φύγεις. Να λες στον κόσμο ότι ρεζίλεψες τη μάγισσα Κυρκύλα. Δεν σου άρεσε που είσαι σκύλος, ε? Τώρα θα δεις. Τι σκοπό, ε! Μα
ματάγια με ματάγια. Γιάλα, γιάλα, ήχτη φαρουδιάλα, ήχτη φαρουδιάλα, πόθια κανιά. Ούχτη! Ναι, χορεύεις μας το πώς είναι αυτό. Να πες καμιά ιδέα. Εμάτα για μένα, ματάγια. Ούτε αυτό δεν της αρέσει! Μα τι σκοπό θέλεις! Μακρόθυρτο! Λείπει καιρό! Η θαυτάτη
δεν έχω άλλο φως κι άλλον οδηγό. Ωραίο πράγμα να μπορείς να τραγουδάς, Μαρούφ. Να τραγουδάς, να μιλάς, να γελάς, να κάνεις ό,τι θέλεις. Και έχει και μια θάλασσα. Πω, πω, κάτι κολυμπάει πάνω. Τι κολυμπάει. Σε ένα βρω. Να το, Μαρούφ. Να το, έλα, Μαρούφ. Ταχυδρομείων πάνω. Κανακάρις μου. Να πεινάσω, Βαλεντίνα. Τι να κάνω. Κρίση βλέπεις. Πατέρα, όλοι λένε πως χάθηκες και δεν θα γυρίσεις πια. Εγώ όμως σε περιμένω. Κι αν σε ένα χρόνο δεν γυρίσεις, θα πάρω μια βαρκούλα και θα ανοιχτώ στο πέλαγος να ψάξω να σε βρω. Ρε το Βόμπυρα! Μεγάλη σου πια και μας κάνει και το καπετάνιο! Μη σε νοιάζει, αγόρι μου! Φτάσαμε! Ερχόμαστε, Ιδραγδάκη μου γλυκιά! Ερχόμαστε! Φαντάζεσαι τα μούτρα που θα κάνανε οι γυναίκες μας, εάν γυρίζαμε πίσω. Εγώ κάτω και εσύ μάρου. Το βάζει με το νου σου. Γέλασα με την ψυχή μου, μανούλα μου. Έγινε πέτρα! Είναι που γέλασε! Είναι που γέλασε η κατάρα! Ξεχάσαμε, Μαρούφ! Και τώρα, τι θα κάνουμε τώρα! Τώρα δεν πάει το καράβι ούτε μπρος, ούτε πίσω! Πόσες μέρες θέλουμε να φτάσουμε σε ένα λιμάνι με τρέξτε! Μέρες! Ένα μήνα! Δύο! Χωρίς τροφή, χωρίς νερό! Δηλαδή, θα πεθάνουμε! Δεν μπορεί, δεν μπορεί, κάτι θα σκεφτείς εσύ, δεν μπορεί. Τι. Δεν μου λες, εκείνος ο γέρος, ο καχλαμούκλος που τρώγαμε τα μούσουλα εκεί, τι έλεγε. Τι έλεγε. Νερό θα ξαναγίνει πέτρα, αν βρέξει αλμυρή, βροχή. Αλμυρή βροχή. Πού ακούστηκε αλμυρή βροχή, εδώ, σε αυτές εδώ τις θάλασσες, δεν βρέχει ποτέ αλμυρή βροχή, θα βρέξει τώρα. Αλμυρή βροχή. Πέτρα και ουρανός. Αχ, ερημιά και νέκρα, θα πεθάνουμε! Τώρα που γίναμε άνθρωποι, θα πεθάνουμε! Μπορεί δεν είμαι ένα καλύτερα ζώο! Αχ, θα πεθάνουμε! Δεν θα μου ξαναφτιάξεις πατατούλες τηγανιτές! Αχ, ποτέ δεν θα μου ξαναφτιάξεις! Δεν θα την ξαναδώ την Ιδραγδάτη, ποτέ, ποτέ! Η Ιδραγδάτη μου γλυκιά! Λυσάκι που ανεβαίνει στη πηγή. Έγινε στην κουβαστή και έκαμπου κλαψε πικρά. Τα δάκρυά του πέσανε στο πετρωμένο κύμα. Και ξαφνικά... Μαρούφ! Μαρούφ! Η θάλασσα σου κάλυψε! Η πέτρα! Έγινε νερό! Πώς, τι έγινε, εξήγησέ μου, τι έγινε! Τα δάκρυά σου, η αλμυρή βροχή! Κρατήσου, Μαρούφ! Η αλμυρή βροχή! Ναι, ναι! Το έκανες, το έκανες το θαύμα σου, καλλιοπίτσα μου! Σε θυμήθηκα και έχεις ένα μαύρο δάκρυ! Αχ, ερχόμαστε, Ιδραγδάτη μου γλυκιά! Ερχόμαστε! Κρατήσου, Μαρούφ! Κρατήσου! Και φύσανε ο αέρας και η θάλασσα φούσκωνε, άφριζε, αγρίευε! Φούσκωνε, άφριζε, αγρίευε! Ώσπου το καράβι, παιδιά, βούλιαξε και χάθηκε! Και ξημέρωσε ροδοδάχτυλη αυγούλα και ξύπνησε ο Οδυσσεβά και κατάλαβε πως ήταν ζωντανός. Δεν είχε πια καράβι, δεν είχε πια συντρόφους, είχε μόνο ένα κουπί σπασμένο με το όνομα κάποιου συντρόφου του απάνω χαραγμένο. Και πήρε ο Οδυσσεβά το κουπί στο χέρι και περπάτησε. Ζητιάνε, Γουρελιάνη, εσύ παιδί μου, εσύ με το κουπί, πώς είναι έτσι.
μου, έλα εδώ. Έλα εδώ. Δώσ' το αυτό. Ναι, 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 παιδί μου. Πάρ' το, πάρ' το. Εσύ είσαι έτσι, ψυχή μου. Πιο πέρα, πιο πέρα, πιο πέρα. Απ' το πρωί ψάχνω να ζητιάνω για να κάνω ελεημοσύνη. Για να μου πάει γούρι. Πού νομίζω ότι πάω, ε? Ξέρεις? Δεν ξέρω, Άμερος. Δεν ξέρεις? Στο παλάτι της Λαριζάν πάω. Της αγέλας της πριγκίπισσας. Ξέρεις, ρε, πως έχουν χάσει εκεί τα κεφάλια τους? Ξέρεις? Όχι, δεν ξέρω. Τίποτα δεν ξέρει. 99! 99! Μάλιστα. Βασιλιάδες, πρίγκιπες, ταξιδιώτες απ' τα πέρατα της γης. Και γιατί το χάσουν το κεφαλάκι τους? Δεν ξέρεις? Όχι, ξέρω. Τίποτα δεν ξέρεις. Μα πού ζεις, άνθρωπε? Πού ζεις? Έλα εγώ να σου εξηγήσω. Προχώρα προς τα μακριά μας λίγο. Λοιπόν, κι εσείς κανένας δεν το ξεσκόνησε λιγάκι τον Οδυσσεβά που τον αγαπάτε? Ναι. Λοιπόν, άκου τώρα. Η Λαρίζα, η κόρη του βασιλιά, θέλει να βρει έναν άντρα. Όχι σαν εσένα, ναι. Πιο έξυπνο από αυτήν. Εμένα. Όχι βέβαια, κατάλαβες? Λοιπόν, και γι' αυτό βγάλανε τελάλιδες σε 40 βασίλεια, πως όποιος τις βρει, τις βάλει μάλλον, ένα ένιγμα, κι αυτή δεν το βρει, την παντρεύεται και γίνεται βασιλιάς. Και μπορεί να ζητήσει ακόμα και ένα καράβι. Τι καράβι, ρε, τι καράβι, στο ολόκληρο, παλάτια, χρυσάφια. Ναι, αλλά όλα αυτά αν βρει το ένιγμα, κι αν δεν το βρει. Α, μπορείς να τις βάλεις 4 ενίγματα. Και αν τα βρει και τα 4. Τότε... Ρετ! Σου κόβουν το κεφάλι. Και εσύ εκεί πας. Αμέ! Μην πας καλύτερα. Γιατί... Δεν ξέρεις ποιος είμαι εγώ. Δεν έτυχε. Δεν ξέρεις. Είμαι ο πρίγκιπς Αμαντούρ. Αμαντούρ. Αμαντούρ, αμαντούρ, βεβαίως, βεβαίως. Δεν έχεις ακούσει για την αξυπνάδα μου, ε. Συμπαθάτε. Ε, θα ακούσεις. Έλα να σου πω. Καλά, λίγο μακριά βέβαια, έτσι. Έλα, είπα, έλα εσύ μην τρέχεις. Ναι. Λοιπόν, έστειλα και έμαθα 3 ενίγματα που δεν τα εξηγεί ούτε ο ίδιος ο Σολομώντας. Ούτε ο Σολομώντας. Καλά, το ίδιο είναι. Λοιπόν, άκου, ναι. Πήγαν σε κάποια πυθία. Ναι, ναι. Τη ξέρετε την πυθία στις παιδάκια? Ναι. Να την ξέρετε. Ναι. Λοιπόν, εκεί έστειλα και έμαθα 3 ενίγματα. 3 ενίγματα. Στο είπα. Λοιπόν, τα βάλα στον εαυτό μου που να φανταστείς και δεν τα βρήκα. Δεν τα βρήκα. Αλλά θα τα πάω όλα εδώ. Όλα εδώ τα έχω. Όλα εδώ. Όλα εδώ είναι. Και οι λύσεις και το κεφάλι μου και η Λαριζάν και το βασίλειο. Πάμε παιδί μου, θα την λύσα μόρφωτο, πάμε. Πασάκα, πάμε. Σιγά, σιγά τη σαρδελοκασέλα, σιγά. Σιγά, όπα, τα λάστιγα, πρόσεχε. Εγώ θα σιγά. Σιγά είπα. Τρώσω όμως ο παιδικό. Τι τρώω, τι να κάνω, τώρα την πίνα. Ξέρετε, να σου πω, φίλε, έλα εδώ ψυχή μου, έλα εδώ. Σιγά μην πλησιάζεις, μην πλησιάζεις, είπα έλα εδώ, μην κολλάς. Λοιπόν, πάρ' το κουφί σου και ακολούθησέ μας. Θα μπω να σε βάλω σε καμιά γωνιά εκεί, να ακούς και να βλέπεις. Αυτό δεν θες, βρε. Αυτό θέλω. Πάμε τότε. Άι του κακουμί να του πάμε. Άι, I'm not afraid of the dark.
καλόν που το πρωί έχει 4 πόδια, το μεσημέρι έχει 2 και το απόγευμα έχει 3. Ο άνθρωπος μωρό περπατάει με τα 4, μεγάλος με τα 2 και γέρος με το μπαστούνι του. Σωστό, σωστό το. Παρακάτω. Παρακάτω. Ελίγμα με. Σε διώξω από το καλάτι. Ποιο είναι αυτό που κάθε μέρα κάνει το ίδιο ταξίδι και ποτέ δεν γυρίζει πίσω? Ο ήλιος που κάθε μέρα ανατέλει και βασιλεύει. Παρακάτω. Παρακάτω. Ελίγμα, βρήκτε την τελευταία. Βρήκτε και τελευταίο. Μάλιστα. Βρήκτε τελευταίο. Ποιο είναι αυτό που ταξιδεύει πιο γρήγορα απ' όλα? Η σκέψη, όταν δεν είσαι πολύ κουτός. Πάρτε τον! Πάρτε τον! Μα μη είχατε ανανεώσει! Μα τα ενίγματα δεν θέλει τους ολοκόντας, κυβέρνετο! Όλοι οι άνδρες είναι χαζοί. Μπαμπά, πλήττω αφόρητα. Πρέπει να σταματήσουμε αυτό το παιχνίδι. Να το σταματήσουμε και τι να παίξουμε. Τι να παίξουμε. Ταύλι! Ταύλι! Πριν το σταματήσεις, δοκίμασε και εμένα. Γεια σας, εσύ! Ένας ναυαγός από την Ιθαγδάτη. Το όνομά σου, το όνομά σου! Κανένας! Έστω! Ξέρεις πως έχασαν τη ζωή τους σε αυτό το παιχνίδι? Κάτι ξέρω. Μπορεί να τη χάσεις κι εσύ. Μπορεί. Τι λες, κόρη μου, να δοκιμαστεί? Ας είναι για τελευταία φορά. Υποψήφιος του καταστός πρώτος και τελευταίος. Κανένας. Ναυαγός από την Ιθαγδάτη. Σε ακούμε. Ένιγμα πρώτο. Τρίχες τρεις ξερίζωσε, μονομάτι δράκου. Πήρε του τη δύναμη, δύναμη θανάτου. Τρεις φορές εράντισε με τη συμφορά στο χέρι. Μία, δύο, τρεις. Σιγά μας μουσκεψες. Το χαμένο σύντροφο πίσω. Μια φορά μουρμούρισε ανάποδο γυριστά να ταιριάξει το όνομα στο κεφάλι που μιλά. Ποιος είναι? Εσύ τα έκανες όλα αυτά! Εσύ! Ένιγμα δεύτερο! Ποιο είναι το όνομα μας? Δεν μαρτυράμε, παιδιά! Κανένα πάντως δεν σε λένε! Όχι, αλλά πώς με λένε! Και βρες το πριν τελειώσει ο χρόνος, ε! Βρυλαριζάρ μόνη της! Πείτε πώς με λένε! Ότι γίνεται διαγωνισμός ενίγματα εδώ, με είπα. Εάν είναι ζωντανός, εκεί θα τον ευρώ. Όπου ένιγμα και Οδύσσευα. Τι τρέχει ο Οδύσσευα? Οδύσσευα, το όνομά του είναι Οδύσσευα. Δεν έπρεπε να το πω, παιδιά. Τώρα. Δεν πειράζει, μπορεί να τα βρει και η Φιλενάδα τα ενίγματα, αλλά τις έχω κι άλλο ένα. Να το χάσεις κι αυτό. Θα πεθάνω. Θα πεθάνω. Τι είναι το κύκλο Λότο Γόργο Κίρκιν Λάριζο? Αυτό δεν το ξέρει. Φανέρωσε επιτέλους.
Και το χαμογέλασε. Και αυτός φυσικά είναι αγάπη. Όλα κύμα. Λοιπόν, λέγε ο Δησεβά. Ένα καράβι ή την Αριζά. Είσαι πολύ όμορφη. Δεν είναι. Πες κάτι.
κάτι. Θα μου λείψεις, Μαρούφ. Αχ, αμένα, δεν θα μου λείψεις. Να ήταν να είχα ένα από εκείνα τα μούσμπλα να φάω τώρα να σε ξεχάσω. Αντίο, Μαρούφ. Να προσέχεις. Θα προσέχω, Μαρούφ. Να προσέχεις, ό,τι σε πάει. Αντίο, να τα προσέχεις. Να προσέχεις. Αντίο. Περιφρόνησε την κόρη μου. Σκότωσέ τον! Και τούτοι εδώ ξερογλύφονται. Πυλή νύστιμη, νύστιμη. Νόστιμο
λέει πολύ νόστιμο, αλλά δεν το ξέρει το γιατί είναι νόστιμο, το λέω εγώ το μυστικό. Έτσι τα σακιά αδειάζουν απ' τα λάθη και γεμίζουνε λεφτά και τη Λιβύη. Τι, 30 χρόνια, ε! 30 χρόνια, πολλά λεφτά. Ναι, αλλά έτσι που το πας, δεν σε βλέπω να γυρνάς με τα κράτη. Γιατί, ρίχει. Πότε θα γυρίσεις. Γι' αυτό τα μαζεύω τα λεφτά, για να γυρίσω πίσω σαν βασιλιάς. Ναι, αλλά κοίτα να κάνεις γρήγορα, γιατί έτσι που μιλάς με το «Ι» δεν θα σε καταλαβαίνει και κανείς. Φεύγω εγώ. Φεύγω. Φεύγω. Πάω στη Μυθακράτη. Τι πηθείς, πού είναι η Μυθακράτη. Προς τα πού είναι η θάλασσα θα μου πεις. Πρώτα θα περάσεις από το Οστρογονοδόν. Εκεί όλοι μιλάνε με το «Ο». Μετά είναι το Αλαραλαράτ. Εκεί όλοι μιλάνε με το «Α». Ύστερα είναι το Ελεμπεσερέμ. Παιδιά, εκεί όλοι με τι μιλάνε? Μετά είναι μια μεγάλη έρημος. Ύστερα είναι η θάλασσα. Και τι λυβεί. Τι λυβεί. Η τι. Καλό κουράγιο. Άντε. Ξέρεις πού θα βρω το κύκλο Λότο Γόργο και Κυλάριζο? Τι ποιοι. Το κύκλο Λότο Γόργο και Κυλάριζο. Πυρήνη. Την κύκλη την Γύργη Κυρκυλίριζη. Τι ξέρεις. Τι ποιοι. Τζίζεις Δημήτρη. Τι πισάκι μ' ανεβαίνει στη μύτη. Ψυχηλίζει. Πίμη, πίμη, ψυχηλίζει. Κύριε Κλειπίδη, ρίτη ρίξη. Πίμη. Πόσο λέτε να περπάτησε ο Δησεβάχ ακόμη. Μονάχα αυτός, άνζει. 10 ώρες. Πρώτα, πέρασε το Στρογονοδό. Μετά, πέρασε το Αλαλαλαρά. Μετά πέρασε το Ελεβεσερέ και ύστερα... Έρημος! Οδησε βάθιο, οδησε πίσω του και λίμνες και ποτάμια. Άφησε πίσω του φλωρό το που σιωλών λεφτά φουρνιά. Οδησε βάθιο, οδησε πίσω του γρυλάκια και ποτάμια. Κοίτα την έρημο, σίγουρα δεν το ξέρει. Ούτε το κυκλωνό το γόρο και κυλάριζο. Στάσου να μου κάνει την συντροφιά. Ψήνομαι στον πυρετό. Το φαγητό μου το έφαγα και το νερό μου το ήπια. Σάβρα, λες να πρέπει να είχα μείνει με τη Λαριζάτ ή να είχα πάει λωτό για να τα ξεχάσω όλα. Στάσου, στάσου, μην φεύγει, να περπατήσω δίπλα σου. Και ακολούθησε τη Σάβρα ο Δησεβά, ώσπου έδυσε ο ήλιο και σκοτίνιασε. Σταύρα, πού είσαι! Νύχτωσε και δεν σε βλέπω πια. Το φαγητό μου το έφαγα και το νερό μου το ήπια. Και το κύκλωνο το γόρμο και κυλάριζα. Ποτέ δεν θα το βρω. Εδώ θα μείνω, Σταύρα. Εδώ θα κοιμηθώ. Μπορεί και να πεθάνω. Καληνύχτα, Σταύρα. Και έπεσε η νύχτα και κοιμήθηκε ο Δησεβά. Και το πρωί έφεξε και πάλι δάχτυλη αυγούλα και ο Δησεβά ένιωσε πάνω του ένα δροσερό αεράκι και όταν άνοιξε τα μάτια του είδε να πλώνεται μπροστά του απέραντη, γαλάζια, αφρισμένη. Η θάλασσα, η θάλασσα, η θάλασσα, αυτά τα βουνά απέναντι, τρία ψηλά και ένα μυτερό, δεν μπορεί να γελιέμαι, είναι η Θαγδάτη, η Θαγδάτη είναι παιδιά. Αχ, μια βάρκα, μια βάρκα, μια βάρκα γρήγορα. Να, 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 δεν είναι πολύ γερή. Και μπήκε μες στη βάρκα ο Δησεβά και το κουμπί του πάλι βράχηκε στο κύμα. Να μην θα κάτι απέναντι ή με γελάει η φαντασία μου από την πολύ λαχτάρα. Παλικάρι, παλικάρι έλα μου. Η Θαγδάτη είναι απέναντι. Η Θαγδάτη. Δεν είχε δάσει πιο πολλά, δεν ήταν πιο μεγάλη. Ξέρει ήταν πάντα και έτσι ήταν μικρή. Μάλιστα κι αυτή δεν έχει. Και εσύ από εκεί έρχεσαι. Από εκεί, αλλά πάω αλλού.
Σε παρακαλώ, μην να με βοηθήσεις. Η βάρκα μου βάζει νερά. Το κουμπί μου είναι σπασμένο και εγώ βιάζομαι τόσο να φτάσω. Κι εγώ βιάζομαι. Περίμενα πολύ και πάω μακριά. Μα, πού πας? Καλύτερα από εδώ δεν θα βρεις πουθενά. Πάω στις πέντε θάλασσες. Τον πατέρα μου να βρω. Κάθε πρωί έγραφα 40 γράμματα και τα ρίχνα στο πέλαγος. Μα αυτός δεν γύρισε. Ούτε απάντησε. Πώς το λένε τον πατέρα σου, αγόρι μου? Άνση, ο Δισεβάχτων λένε. Αγόρι μου, ο πατέρας σου γύρισε. Και δεν θα ξαναφύγει ποτέ πια. Η Θαγδάτη! Ερχόμαστε! Το κυκλώνω το γόργο κυρκυλάριζο. Δεν το φέρνω. Δεν το βρήκα. Δεν θα βγω ποτέ στη στεριά. Εσείς! Δεν θα πάω ποτέ στην Θαγδάτη, παιδιά μου. Τι είναι το κυκλώνω το γόργο κυρκυλάριζο? Δεν ξέρω, γεια μου. Ταξίδεψα παντού και δεν το βρήκα πουθενά. Και πού δεν πήγα. Στους κύκλωπες. Στους λωτοφάγους. Στις Γοργόνες, στην Κυρκύλα, στη Λαριζάτ και δεν το βρήκα πουθενά. Τους κύκλοπες, τους λωτοφάγους, τις Γοργόνες, την Κυρκύλα. Και στάσου, κύκλοπες, λωτοφάγοι, Γοργόνες, Κυρκύλα, κύκλο, λωτό, γοργό, Κυρκύ, Λάριζο! Αυτό είναι! Έπρεπε να τα γνωρίσω όλα αυτά! Έπρεπε να περάσεις από όλα αυτά και να γίνεις πιο σύντομος, Έπρεπε! Η Θαγδάτη! Έρχομαι! Ερχόμαστε! Το βρήκα και στο φέρνω! Το κύκλο λόγω γόρτο κυρκυλάριζο! Thank you.
Ευχαριστούμε πολύ. Τώρα θα ακούτε το CD και θα τραγουδάτε κι εσείς μαζί μας από το σπίτι σας. Καλή σας νύχτα.